Εκεί όπου οι μέρες είναι σκοτεινές και οι νύχτες το ίδιο, το λυκόφως ήπιε το αίμα χιλιών παγανών ανθρώπων. Χρειάστηκαν 10 φορές 100 χρόνια προτού ο βασιλιάς στον βόρειο θρόνο να μάθει τις διηγήσεις για τον εσταυρωμένο. Σύναξη ανανεωμένης απόλαυσης. 1000 χρόνια πέρασαν από τότε. Χρόνια χαμένης περηφάνειας και λαγνίας. Ψυχές της βλασφημίας. Ακούστε τον στοιχειωτικό ύμνο. Είμαστε μια λάμψη στο βόρειο ουρανό και τα επόμενα 1000 χρόνια είναι δικά μας. Αυτό είναι το απόσπασμα από το ομώνυμο κομμάτι του ομώνυμου δίσκου. Μιλάμε για το A Blaze in a Northern Sky, τον Darkthrone, το οποίο κυκλοφόρησε το 1992 και το θεωρώ μάλιστα έναν από τους ακρογωνίους λίθους του Black Metal, του δεύτερου κύματος του Black Metal, και πολλοί ακροατές και λάτρεις του Black Metal να ρωτιούνται πώς έγινε αυτή η στροφή του συγκροτήματος, και όχι μόνο τον Darkthrone αλλά και των μετέπειτα αστέρων του νορβηγικού Black, όπως γνωρίζουμε σήμερα. Εκείνα τα χρόνια, τέλη δεκαετίας του 80, αρχές του 90, τα πιο πολλά group όπως η Immortal, ο Varg Vikernes εκεί με τους Soul Funeral, η Emperor και όλα αυτά τα group παίζανε death metal. Το black metal σαν ήχος ακόμα δεν υπήρχε στον αέρα, σαν συγκεκριμένος ήχος, έτσι. Το πώς έγινε αυτή η μεταστροφή πιστεύω ότι το οφείλεται στο γεγονός ότι ο Euronymous ήταν αυτός ο οποίος και με την μπάντα του και με το γενικότερο attitude που είχε το underground, αλλά και με το δισκάδικο το Helvet, επιθυμούσε μια συνολική μεταστροφή. Θεωρούσα πλέον το death metal ένα είδος το οποίο είχε γίνει trend, δεν είχε πλέον αυτή την επικινδυνότητα που είχε κάποτε, και έτσι σιγά σιγά αποφασίστηκε μια μεταστροφή στη δεκαετία του 80 και στον ήχο και στο image του Black Thrash, και κυρίως βέβαια στους Bathory, οι οποίοι ήταν το καταλυτικό group για το δεύτερο κύμα του Black Metal και ιδιαίτερα για τον νορβηγικό ήχο, και όπως έδειξα και στο προηγούμενο βίντεο μου για το Under the Sign of Black Mark, ήταν εκείνο το group που έπαιξε τον αποφασιστικό ρόλο. Η Darkthrone, τον Fenrir ή Fenris αν προτιμάτε, Nocturne Occulto, Doug Nielsen και Zephyrus όπως είπαμε, είχαν κυκλοφορήσει το Soulside Journey, το οποίο ήταν καθαρά ένα death metal album. Μετά την κυκλοφορία του όμως αποφασίστηκε αυτή η μεταστροφή και κάτω από την επιρροή του Euronymous, όπως είπαμε, ήταν να κυκλοφορήσουν ένα δεύτερο death metal album, το God Lord, αλλά τελικά δεν έγινε αυτό το πράγμα. Ένα God Lord που κυκλοφόρησε σαν φόρος τιμής, τα λέγαμε, το 1996. Darkthrone λοιπόν παρατάνε τα σνίκερες και τα φανελάκια, έτσι, αυτής της death metal αφίεσης όπως είχε κατατήσει. Ζώνονται με τις σφαίρες, με τις ζωνόσφαιρες, με τα δερμάτινα τους, με τα πρόσωπα καλυμμένα με το corpse paint όπως το ξέρουμε σήμερα, και υπάρχει και μια ιστορία γύρω από την κυκλοφορία του A Blaze in a Northern Sky, το οποίο ήταν να μην κυκλοφορήσει τελικά από την Peaceville όπως το πρώτο, γιατί προφανώς κουφαθήκανε και οι άνθρωποι με τον ήχο. Δεν περιμέναν τέτοιο πράγμα. Το group τους απείλησε ότι αν δεν το κυκλοφορήσουν κάτω από το label τους θα το κυκλοφορήσει η Death Like Silence του Euronymous. Τελικά οι άνθρωποι της Peaceville παραχώρησαν και κυκλοφόρησαν το album κάτω από τη δικιά τους ετικέτα,
πράγμα για το οποίο βέβαια δεν πρέπει να μετάνιωσαν και ποτέ. Ο ήχος του άλμπουμ είναι ένας συγκερασμός των Bathory και Celtic Frost, δύο αγαπημένα συγκροτήματα του group, και μάλιστα οι Dark Throne πάντοτε σε κάθε δίσκο, ιδιαίτερα του Celtic Frost, τους έχουν στην κορυφή. Αν θυμηθούμε και άλμπουμ όπως το Panzerfaust, το οποίο ήταν ένας δίσκος, θα λέγαμε, φόρους τιμής στους Celtic Frost. Εδώ να πούμε ότι δεν επιχειρείται μόνο μία αναβίωση του Black Thrash της δεκαετίας του 80, των μέσων της δεκαετίας του 80, αλλά εδώ έχουμε να κάνουμε και με μία έμπνευση που παίρνουν αυτά τα group τότε και οι Dark Throne εδώ πέρα από τη μυθολογία της χώρας τους και τις κλιματολογικές συνθήκες που επικρατούν. Η σύνδεση δηλαδή με το ψύχος, τον πάγο, τα αρχαία αιώνια δάση, και όλη αυτή η λαογραφία που προέρχεται από την νορβηγική παράδοση έχει μεγάλο αντίκτυπο στους Dark Throne και στον ήχο του συγκροτήματος. Αυτός ο ψυχρός ήχος λοιπόν ταιριάζει τέλεια με όλα αυτά τα πράγματα που αναφέραμε προηγουμένως. Οι ίδιοι οι Dark Throne θα περάσουν θα λέγαμε πολλές ώρες, πολύ μεγάλες περιόδους μέσα στα δάση για να εμπνευστούν από όλο αυτό το σκοτάδι. Έτσι λοιπόν, συνοψίζοντας, μπορούμε να πούμε ότι ο ήχος του άλμπουμ είναι ακριβώς αυτό που θέλανε. Ήχος σκοτεινός, μινιμαλιστικός, παγωμένος, σατανικός, παγανιστικός, και η κεντρική ιδέα του άλμπουμ είναι αυτή η επιστροφή, ας το λέγαμε η επιστροφή του κακού, το οποίο κακό στην χριστιανική κοσμοθεώρηση έχει ταυτιστεί με τις προχριστιανικές λατρείες, και στην ουσία αυτό είναι το κακό, αυτό είναι που θέλουν να επαναφέρουν οι Dark Throne και οι αδελφοί παγανοί στον κόσμο, να επαναφέρουν το ξεχασμένο βασίλειο του κακού, δηλαδή το ξεχασμένο παγανιστικό βασίλειο των προχριστιανικών λατρειών. Ένα άλλο σημείο που πρέπει να προσεχθεί ιδιαιτέρως είναι και η ασπρόμαυρη αισθητική, όπως φαίνεται και στις φωτογραφίες που παραθέτω στο βίντεο, και οι οποίες φωτογραφίες τραβηχτήκαν κατά την περίοδο της ηχογράφησης του άλμπουμ, και βλέπουμε το group κάπου προφανώς σε ένα κημητήριο εκεί στο Μπέργεν, απόλυτο σκοτάδι και ψύχος, το χιόνι να πέφτει, με βαμμένα τα πρόσωπα, το νεκρικό λεγόμενο βάψιμο, πραγματικά σαν δαίμονες οι οποίοι είναι έτοιμοι να σε κατασπαράξουν αν τους βγάλεις από τον αιώνιο ύπνο τους. Κλασικό παράδειγμα βέβαια, η κλασική φωτογραφία του Ζέφυρους στο άλμπουμ, ο οποίος πραγματικά πετάγεται σαν δαίμονας, έτοιμος να κατασφαράξει το κάθε παρήσακτο, και συνολικά αυτή είναι η όλη φιλοσοφία του black metal. Υπάρχουν κάποια πράγματα στον κόσμο τα οποία ο άνθρωπος προσπαθεί να τα εξερευνήσει, προσπαθεί να τα μάθει, προσπαθεί να τα ξεθάψει, αλλά τελικά κάποια πράγματα είναι καλύτερα να μένουν εκεί που είναι, γιατί αλλιώς ο μεγάλος τρόμος κυριαρχεί.
όταν ξυπνήσεις κάποιους παλιούς θεούς. Εδώ θα θυμηθούμε και τη κοσμολογία του Lovecraft, έτσι, με τους μεγάλους παλαιούς. Αυτό ο άνθρωπος λοιπόν είναι καλό να μείνει μακριά από τέτοιου είδους ανεξερεύνητα μονοπάτια. Όπως είχα δημοσιεύσει και στην κοινότητα για αυτό το άλμπουμ, το οποίο συνδέω πάρα πολύ με το μυθιστόρημα του Μιχάλη Αντωνόπουλου, Υπερβορέα μάλλον, το οποίο ήταν μια τριλογία και το οποίο συνδέεται αυτό που λέει και το όνομα με την παγωμένη αρκτική, θα λέγαμε, πατρίδα, και αλληγορικά θα λέγαμε ότι θα μπορούσαμε, μάλλον θα πούμε κατά κάποιο τρόπο, ότι αυτό το χαμένο βασίλειο των Dark Throne ίσως είναι και η Υπερβορέα. Μια Υπερβορέα όπου στα μυθιστορήματα του Μιχάλη Αντωνόπουλου, για το οποίο θα κάνω ξεχωριστό βίντεο για αυτή την τριλογία. Μια Υπερβορέα λοιπόν η οποία παρουσιάζεται καθόλου σατανική. Λέω παρουσιάζεται γιατί χρησιμοποιεί κάποιες παραισθήσεις, θα λέγαμε, ανάλογα με το ποιόν του κάθε εισβολέα. Στην προκειμένη περίπτωση και στα 3 βιβλία οι εισβολείς ήταν γερμανικές αποστολές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Θα κάνω, όπως είπα, ξεχωριστό βίντεο γι' αυτό. Και να πω για τους στίχους ότι γενικότερα, μάλλον το άλμπουμ, όπως είπα και πιο πριν, το όλο νόημα, το όλο κονσέπτ είναι η επαναφορά της χιλιόχρονης βασιλείας του παγανιστικού βασιλείου. Σαφώς οι Dark Throne διαλέγουν την πλευρά του κακού. Έτσι, ο ίδιος ο Φένερις έχει πάρει το όνομά του, το ψευδόνυμό του από τη σκανδιναβική μυθολογία, από τον Λύκο το Φένρι, ο οποίος στο τέλος του Ragnarok θα καταπιεί τον ήλιο, τη σελήνη, τον ίδιο τον Όντιν, στο τέλος του κόσμου βασικά. Ωραία. Εδώ πρέπει να πούμε ότι ο παγανιστικός χειμώνας ίσως είναι και μια αλληγορία για τον πολυετή χειμώνα που θα ενσκύψει πάνω από τους 9 κόσμους του Ιγκδρασίλ κατά τη σκανδιναβική μυθολογία, πριν την τελική μάχη των θεών με τους γίγαντες και πριν το τέλος του κόσμου. Για τριετή χειμώνα μιλάνε η Έντα, αλλά αυτά τα 3 χρόνια ίσως είναι και αλληγορικά. Αυτός ο χειμώνας είναι πολυετής, έτσι πιστεύω εγώ. Ίσως περιλαμβάνει και περισσότερους αιώνες. Όπως είχα αναφερθεί και στο βίντεο που είχα κάνει για τους Enslaved και το Frost, όσοι το έχετε παρακολουθήσει. Αυτή λοιπόν είναι η ατμόσφαιρα του δίσκου. Κάνει αυτή τη μουσική να μοιάζει κυριολεκτικά να προέρχεται από έναν άλλο κόσμο, παιδιά. Ένας αρχαίος και λιτός κόσμος, κατοικημένος από αδιφάγα πλάσματα και διοικητικούς θεούς ξεχασμένους στους αιώνες. Θα μπορούσα να πούμε λίγα λόγια. Ένας κόσμος λοιπόν όπου η νύχτα είναι αιώνια, η ομίχλη είναι αιώνια, τα δάση, τα βουνά με τις χιονισμένες κορυφές,
Και βέβαια εκείνο το εξώφυλλο με τον Ζέφυρους, ο οποίος βγαίνει από τον ύπνο του, κάποιος παρήσακτος τον διέκοψε από τον αιώνιο ύπνο του και είναι έτοιμος να ξεχυθεί στον κόσμο. Αυτό είναι λοιπόν και το black metal, το οποίο δεν πρόκειται να ενηλικιωθεί ποτέ, όπως λένε και κάποιοι εκεί έξω. Δεν θέλουμε να ενηλικιωθεί. Θέλουμε να παραμείνει αυτό που είναι, αγνό, απέριτο, λιτό, άσχημο, κακό, παγανιστικό και μακριά από τους παρήσακτους.